Στις 15 Ιανουαρίου 1962 και κατά τη διάρκεια εργασιών για τη διάνοιξη της Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Καβάλας, ένας μηχανικός εξκαφέας έπεσε πάνω σε αρχαίο τάφο. Μέσα στον τάφο, ο οποίος ονομάστηκε συμβατικά τάφος Α, βρέθηκε ορυχάλκινος σεμικατεστραμμένος κρατήρας, πύληνα, ορυχάλκινα και γυάλινα αγγεία, χρυσό στεφάνι, στυλεγγίδες, ξύφι και αιχμές δωράτων. Η καύση του νεκρού είχε πραγματοποιηθεί πάνω στις καλυπτήριες πλάκες και στο παχύ στρώμα της στέφρας βρέθηκαν υπολείμματα κτερισμάτων και απανθρακωμένου ρολό παπύρου. Επειδή όμως ο πάπυρος διαλυόταν σε καρβουνόσκονη, το καλοκαίρι του 1962 έφτασε στη Θεσσαλονίκη ο ειδικός τους παπύρους Γερμανός Αντών Φάχελμαν, ο οποίος με τη χρησιμοποίηση νοπού χυμού κατόρθωσε να συντηρήσει τον απανθρακωμένο πάπυρο. Έτσι ο πάπυρος μπόρεσε να ξετυλιχθεί και να διαβαστεί πιο εύκολα. Υπολογίζεται ότι το συνολικό του μήκος έφτανε τα 3 μέτρα. Η διάλεκτος που χρησιμοποιεί ο άγνωστος συγγραφέας είναι ιωνική. Το κείμενό του είναι θεογονικό και πρόκειται για έναν ύμνο στο Δία. Το 1964 ο αρχαιολόγος Καψωμένος εξέτασε τον πάπυρο. Ο αρχαιολόγος στο αρχαιολογικό του δελτίο αναφέρει πως η γραφή στον πάπυρο είναι το αρχαιότερο δείγμα ελληνικής γραφής σε πάπυρο. Πρόσφατα, πριν λίγες μέρες, η διευθύντρια του Αρχαιολογικού Μουσείου Θεσσαλονίκης, η κυρία Βελένη, έδωσε συνέντευξη με τον καθηγητή της Οξφόρδης, τον κύριο Ντέρκ Όμπινγκ, και τον διευθυντή του Ινστιτούτου Φιλοσοφικών Ερευνών της Πάτρας, τον κύριο Πιερή, με θέμα τον πάπυρο της αρχαίας Λιτής. Ο καθηγητής Ντέρκ Όμπινγκ αναφέρει ότι ο πάπυρος από ενιολογικής και γλωσσολογικής πλευράς είναι σπουδαιότατος. Ο Ντέρκ Όμπινγκ είναι αυτός που βρήκε το Ευαγγέλιο του Ιούδα, το οποίο είχε πολύ μεγάλη δημοσιότητα το τελευταίο διάστημα. Ο ίδιος μας είπε στη συνέντευξη ότι ο πάπυρος είναι πολύ πιο σπουδαίος και το 2007 θα μας τον παρουσιάσει πλήρη με την καινούρια επιστημονική μέθοδο, την πολυφασματική ανάλυση. Πρόκειται για το σημαντικότερο έβριμα της ανασκαφής των ασύλλητων κυβωτιόσχημων τάφων της αρχαίας Λιτής. Βρέθηκε το Γενάρη του 1962 στο εσωτερικό του κυβωτιόσχημου τάφου Β. Ο κρατήρας κατέχει μια λαμπρή θέση στην ιστορία της ελληνικής τέχνης. Είναι μοναδικός και έχει ύψος 91 εκατοστά. Αποτελεί ένα πολύ σημαντικό έβριμα και στολίζει πράγματι το Αρχαιολογικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης. Το χρυσαφένιο χρώμα του οφείλεται στη μεγάλη περιεκτικότητα κράματος χαλκού και κασίτερου. Το στόμιό του καλύπτεται με διάδρυτο ιθμοειδές κάλυμα που χρησίμευε για τον καθαρισμό του κρασιού. Επάνω σε αυτό ήταν τοποθετημένο χρυσό στεφάνι από φύλλα ελιάς. Υπολείμματα υφάσματος ήταν κολλημένα στην επιφάνεια του αγγείου. Στο εσωτερικό του κρατήρα ήταν τοποθετημένα τα καμένα οστά του νεκρού, 3 χρυσές περώνες, χρυσό δαχτυλίδι, χρυσό τέταρτο στατήρα Φιλίππου Δευτέρου και τμήματα χάλκινου επίχρυσου στεφανιού με πύληνους επίχρυσους καρπούς. Μετά την πυρά του νεκρού, οι στενοί συγγενείς του, αφού τύλιξαν σε ύφασμα τα μισοκαμμένα οστά, τα τοποθέτησαν μαζί με τα κτερίσματα μέσα στον κρατήρα. Ο καλλιτέχνης διακόσμησε τις εξωτερικές του επιφάνειες με ανάγλυφες συνθέσεις, εμπνευσμένες από τα πάθη του Διονύσου, το σπαραγμό, την αναγέννηση και τον ιερό γάμο, πλαισιωμένες με οργιαστικές βακχικές σκηνές. Σιληνοί και μενάδες σε βακχική έκσταση περιβάλλουν το ιερό ζευγάρι του Διονύσου και της Αριάδνης. Στους ώμους 4 ολόγλυφες μορφές του διονυσιακού θειάσου. Ο ίδιος ο Διόνυσος στη μία όψη με μία μενάδα, Σιληνός και μενάδα στην άλλη. Στον κύκλο των ελίκων εικονίζονται 4 γενιοφόρες μορφές και στο λαιμό αποδίδονται ανάγλυφες παραστάσεις 12 άγριων και ήμερων ζώων. Ο νεκρός που έθαψαν με τόσες τιμές και αξιώθηκε ένα τόσο σημαντικό ταφικό μνημείο όπως ο κρατήρας, θα πρέπει να ήταν ένας Θεσσαλός άρχοντας.
Πάνω στο χείλος του κρατήρα είναι γραμμένη με ασημένια γράμματα η επιγραφή «Αστιούνιος Αναξαγορέη Εσ Λαρίσας». Η πιθανότερη ερμηνεία της επιγραφής είναι η ακόλουθη: «Είμαι ο κρατήρας του Αστίωνα, του γιου του Αναξαγόρα από τη Λάρισα». Το 1910 έγινε μια ελαφριά σεισμική δόνηση στην περιοχή της Λιτής. Τότε στην Τούμπα, που είναι γνωστή στην περιοχή ως Μακεδονικός τάφος, ανοίχθηκε τρύπα αρκετών μέτρων. Η Διεύθυνση του Αρχαιολογικού Μουσείου Θεσσαλονίκης ανέθεσε στον Έλληνα αρχαιολόγο Μακρύδη Θεόφιλο να εξετάσει τον τόπο και αν χρειαστεί να κάνει ανασκαφές. Ο Μακρύδης διαπίστωσε ότι ο τάφος που υπήρχε κάτω από την Τούμπα ήταν συλλημμένος. Η σύλλησή του έγινε με υπόγεια στο Α17 μέτρων, που έφτανε στην νοτιοανατολική γωνία της πρόσωψης του τάφου. Ο τάφος του Μακρύδη Μπέι. Ο τεράστιος αυτός τάφος, ο οποίος για να σκεπαστεί έγινε μια τούμπα, η οποία είναι γνωστή σε αυτούς που πηγαίνουν στη Θεσσαλονίκη, μόλις κατεβαίνουμε το Δρεβένι δεξιά. Η τούμπα έχει ύψος 7 ορόφων πολυκατοικίας και μία διάμετρο στη βάση γύρω στα 76 μέτρα. Είχε 2 χώρους, τον πρόδρομο και τον κυρίως νεκρικό θάλαμο. Ο πρόδρομος ήταν διαστάσεων 4,5 επί 2,5 μέτρα και ο νεκρικός θάλαμος ήταν 9,5 επί 4,5 περίπου. Ο τάφος αυτός ήταν ένας απλός τάφος, ήταν ένα ανάκτορο. Το λυπηρό σε αυτή την ιστορία είναι ότι οι αρχαιοκάπηλοι, οι οποίοι μπήκαν μέσα, πήραν σχεδόν τα πάντα μέσα από τον τάφο και όταν ο αρχαιολόγος Μακρύδη Μπέης, ο οποίος ζούσε στο Λαγκαδά, μπήκε στον τάφο, οφείλουμε να πούμε ότι δεν βρήκε τίποτα. Η μαρμάρινη πόρτα τεραστίων διαστάσεων βρίσκεται στο Μουσείο της Κωνσταντινούπολης. Οι αρχαιοκάπηλοι δεν πήραν από αυτόν τον τάφο μόνον χρυσά ή οτιδήποτε άλλο βρέθηκε μέσα στον τάφο. Το λυπηρόν είναι ότι πήραν μεγάλο μέρος από την ιστορία της Λιτής. Διότι ο τάφος αυτός πρέπει να ήταν τάφος σπουδαίου Μακεδόνα πολεμιστή, διότι είχε μέσα και πολεμικά όπλα, και εάν πράγματι βρισκόταν γραφές θα ήταν ένα σπουδαίο έβριμα για τον τόπο μας. Ο τάφος Α είχε εσωτερικές διαστάσεις 2,30 επί 1,5 μέτρα και ήταν κατασκευασμένος με μεγάλες ασβεστολιθικές πλίνθους. Στον τάφο Α βρέθηκε ημικατεστραμμένος ορυχάλκινος κρατήρας που περιείχε λείψανα της καύσης του νεκρού, χρυσό στεφάνι, διάφορα ορυχάλκινα, αλαβάστρινα και γυάλινα δοχεία, στυλεγγίδες, ξύφη, αιχμές δωράτων από σίδηρο, επιχρυσωμένα δισκάρια με ανάγλυφη πρωτομή, 3 πύληνα αγαλμάτια της Θεάς Αθηνάς, εινοχόη διακοσμημένη με κεφάλι σιλινού, ολόσωμο πάνω. Σε αυτόν τον τάφο βρέθηκε ο πάπυρος με τον ορφικό ύμνο, το αρχαιότερο δείγμα ελληνικής γραφής σε πάπυρο. Οι διαστάσεις του τάφου Β είναι 3 επί 1,5 μέτρα και σε αυτόν βρέθηκαν λείψανα της καύσης του νεκρού. Βρέθηκε το χρυσό τριόβολο του Φιλίππου του Δευτέρου. Στην κύρια όψη το χρυσό τριόβολο έχει το κεφάλι του Ηρακλή με λεοντή και στην οπίστια ρόπαλο, κεραυνό, τόξο και την επιγραφή του Φιλίππου. Βρέθηκαν επίσης 20 αργυρά αγγεία διαφόρων σχημάτων και πολλά άλλα από πυλό, χαλκό και αλάβαστρο. Ακόμη βρέθηκαν τα σιδηρά όπλα του νεκρού, τεμάχια από το δερμάτινο θώρακά του, διακοσμημένο με επίχρυσες χάλκινες φωλίδες και οι χάλκινες περικνημίδες του, επίσης επίχρυσες. Σε αυτόν τον τάφο βρέθηκε ο μεγάλος ορυχάλκινος κρατήρας. Στην ίδια περιοχή βρέθηκαν άλλοι 5 τάφοι και ένας ακόμη ανάμεσα στους Α και Β. Επιπλέον, μέσα στον οικισμό της Λιτής και κατά την εξκαφή οικοπαίδου βρέθηκαν 4 κυβωτιόσχημοι τάφοι, 2 από αυτούς συλλημμένοι. Εκτιμάται πως αποτελούν ταφικό σύνολο οικογενειακού χαρακτήρα.
Σε οργανωμένο νεκροταφείο ανήκουν και 20 τάφοι που βρέθηκαν σε οικόπεδο νότια του οικισμού της σημερινής Λυτής, στο οικόπεδο του κυρίου Τριανταφύλου.